Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα παρακολουθήσουμε μια επίδειξη από τον σύλλογο μας, τον Αθλητικό Πολιτιστικό Σύλλογο Άρη Ηλίου. Να πούμε ότι ο σύλλογος μας το Γενάρη του 2017 κλείνει 30 χρόνια παρουσία στο χώρο των πολεμικών τεχνών από το 1987. Θα παρακολουθήσουμε διάφορα σκετσάκια, είτε τεχνικές αυτοάμυνας, fighting, στο jiu-jitsu το fighting είναι ο αγώνας. Ένα χειροκρότημα για τους αληθιές μας. Πρώτος αγώνας, Καλέρης Βασίλης, Καράμπασης Γιώργος. Το κούνητε είναι ο αγώνας που δίνουν δύο αθλητές στο καράτε και ο νικητής είναι αυτός ο οποίος παίρνει πιο πολλούς πόντους. Στο καράτε υπάρχουν πόντοι και ποινές. Απαγορεύεται να χτυπάς στο πρόσωπο και κάτω από τη ζώνη. Ένα χειροκρότημα για τον Βασιλάκη και τον Γιώργο. Και τώρα θα παρακολουθήσουμε έναν δεύτερο αγώνα από δύο πιο μεγάλους αθλητές, από τον Γιαννακόπουλο τον Χρήστο και τον Λόλη τον Σταύρο, και οι δύο χρυσό μετάλλιο στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα του Σιτορίου της Ομοσπονδίας μας. Βλέπετε υπάρχει αυτοέλεγχος, υπάρχει control, γιατί όπως είπαμε απαγορεύεται η επαφή στο πρόσωπο και κάτω από τη ζώνη. Γιαννακόπουλος Χρήστος, Λόλης Σταύρος, πρωταθλητές του Σιτορίου στην κατηγορία της για το 2016. Ακούω συμπαράκτη. Ένα χειροκρότημα για τους αθλητές. Να δούμε ότι ο σύλλογος μας βρίσκεται στην πλατεία του Αγίου Νικολάου απέναντι από την εκκλησία. Εκεί είναι τα γραφεία και ο χώρος που γίνεται η προπόνηση, και τα αθλήματα μάλλον είναι το καράτε Σιτορίου που τελειωζούμε, το jiu-jitsu και το Krav Maga. Και από Σεπτέμβρη οι προπονήσεις των αθλητών μας θα γίνονται σε δύο αίθουσες. Τώρα θα παρακολουθήσουμε έναν αγώνα fighting. Είναι ο αγώνας στο jiu-jitsu με τον εκπαιδευτή του συλλόγου μας, τον Νικολάκη τον Μάρκο, και τον αθλητή μας, τον Κουκουλέτσο τον Κωνσταντίνο. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Το jiu-jitsu παίζεται σε τρία κομμάτια. Είδατε το πρώτο, βλέπετε το δεύτερο, και το τρίτο είναι το πλήγωμα που πρέπει να κάνει ο αθλητής κάτω. Είναι ένα πολύ δυναμικό άθλημα, πολύ καλή αυτοάμυνα, όπως βλέπετε τον κλείδωσε και συνεχίζουμε.
ενέργειες, πολύ σωστές ρήψεις. Προσπαθεί ο ένας να κλειδώσει τον άλλον. Λίγο ακόμη, αξίζει τον κόπο. Προσπαθεί να κλειδώσει τον αντίπαλο. Βλέπετε ότι χρησιμοποιούν χέρια. Ένα χειροκρότημα. Ακόμη μία κίνηση. Νικολάκης Μάρκος και Κουλέφος Κωνσταντίνος. Και τώρα θα παρακολουθήσετε ένα κάτα με ταμπό. Ταμπό στο καράτε είναι αυτά τα ποντάρια που χρησιμοποιούμε. Το κάτα λέγεται σοντανοκόν και στο καράτε υπάρχει το ποντίκο που λένε, που χρησιμοποιούν τα όπλα, τα μπέ, τα σάι, τα τόμφα, τα μιτσάκο και άλλα πολλά. Καλαϊτζίδης Στέφανος, κάτα σοντανοκόν. Χριστίνα. Όλες οι κινήσεις που βλέπετε, πολύ απλά εσείς να βλέπετε κάποιες κινήσεις με το πόδι, το ποδάρι, στην ουσία είναι επιπίνακα και μπλοκ με το ποδάρι. I was confused by the powers that be, forgetting names and faces. Passers by were looking at me as if they could erase it.